διάβολος προσπαθεί να χρηστέψει τον αγωνιστή. Γέροντα, μερικές φορές οι πειρασμοί έρχονται ο ένας επάνω στον άλλον και δεν αντέχω. Να σου πω μια λύση για να τους αποφύγεις. Θα τη δεχθείς? Ναι. Η μόνη λύση για να αποφύγεις τους πειρασμούς είναι να συμμαχίσεις με τον διάβολο. Τι γελάς? Δεν σου αρέσει αυτή η λύση? Κοίταξε να σου πω. Όσο κανείς αγωνίζεται, θα έχει πειρασμούς και δυσκολίες. Και όσο προσπαθεί να αποφύγει τον πειρασμό, τόσο κόντρα του πάει ο διάβολος. Αλλά με τους πειρασμούς, αν τους αξιοποιήσουμε σωστά, δίνεται η ευκαιρία, επειδή μερικές φορές η ζωή μας είναι αντιευαγγελική, να γίνει ευαγγελική. Γέροντα, σκαλώνω σε μερικά ασήμαντα πράγματα και δεν έχω μεταδιάθεση να αγωνιστώ για κάτι ανώτερο. Αυτά είναι σαν τις νάρκες που βάζει ο εχθρός για να χρηστέψει το στρατό. Το ταγκαλάκι, όταν δει ότι δεν μπορεί να κάνει άλλη ζημιά στον αγωνιστή, κοιτάει πώς να τον αχρηστέψει με ασήμαντα πράγματα. Ύστερα να ξέρεις ότι υπάρχουν και μικρά ταγκαλάκια, που κάνουν όμως μεγάλη ζημιά. Μία φορά ρώτησαν ένα μικρό ταγκαλάκι: «Τάχα, τι μπορείς να κάνεις εσύ?» «Εγώ τι μπορώ να κάνω?» είπε. «Πάω και μπερδεύω τις κλωστές της μοδίστρες στους τσαγκάριδες», απάντησε, «και τους κάνω να θυμώνουν». Τα μεγαλύτερα σκάνδαλα γίνονται από τυποτένια πράγματα, όχι μόνο σε εμάς, αλλά μερικές φορές και στα κράτη. Στους πνευματικούς ανθρώπους δεν υπάρχουν σοβαρές αφορμές για σκάνδαλα, από τα μικρά παίρνει ο διάβολος αφορμή. Τσακίζει τον άνθρωπο ψυχικά με κάτι χαζά, παιδικά πράγματα. Οπότε κάνει την καρδιά του όπως εκείνος θέλει και μένει μετά κανείς ένα κούτσουρο. Γιατί γέροντα ενώ βάζω ένα πρόγραμμα, μία σειρά στον αγώνα μου και ξεκινώ με διάθεση να αγωνιστώ, σύντομα ξεχνιέμαι? Δεν ξέρεις? Το ταγκαλάκι, όταν πάρει είδηση ότι κάνουμε δουλειά πνευματική, τότε γυρίζει το κουμπί αλλού. Ενώ βάζουμε ένα πρόγραμμα, μία αλφα σειρά, βρισκόμαστε σε άλλη. Και αν δεν προσέξουμε, το αντιλαμβανόμαστε μετά από μέρες. Γι' αυτό ο αγωνιστής πρέπει να πηγαίνει ολοκόντρα στο διάβολο. Φυσικά, με διάκριση, και να τον παρακολουθεί κάποιος έμπειρος πνευματικός. Έναν άνθρωπο που δεν κάνει λεπτή εργασία στον εαυτό του, ο Σατανάς τον πολεμάει. Ο Σατανάς δεν πάει σε έναν άχρηστο άνθρωπο, αλλά πάει σε έναν αγωνιστή, για να τον πειράξει και να τον αχρηστέψει. Δεν χάνει τον καιρό του να κάνει λεπτή εργασία σε κάποιον που δεν κάνει λεπτή εργασία. Στέλνει σε αυτόν που ράβει με σακοράφα, διάβολο με σακοράφα. Σε αυτόν που κάνει λεπτό εργόχειρο, στέλνει διάβολο που κάνει λεπτό εργόχειρο. Σε αυτόν που κάνει πολύ ψηλό κέντημα, στέλνει διάβολο για πολύ ψηλή εργασία. Σε αυτούς που κάνουν χονδρή δουλειά στον εαυτό τους, στέλνει χονδρό διάβολο. Στους αρχαρίους, στέλνει αρχάριο διάβολο. Οι άνθρωποι που έχουν λεπτή ψυχή, πολύ φιλότιμο και είναι ευαίσθητοι, χρειάζεται να προσέξουν. Γιατί βάζει και ο διάβολος στην ουρά του και τους κάνει πιο ευαίσθητους. Και μπορεί να φτάσουν στη μελαγχολία ή ακόμη, Θεός φυλάξει, και στην αυτοκτονία. Ο διάβολος, ενώ εμάς τους ανθρώπους μας βάζει να πηγαίνουμε κόντρα στο πλησίον μας και να μαλώνουμε, ο ίδιος ποτέ δεν πάει κόντρα. Τον αμελή τον κάνει πιο αμελή, τον αναπαύει με το λογισμό, το κεφάλι σου πονάει, είσαι αδιάθετος, δεν πειράζει για αν δεν σηκωθείς για προσευχή. Τον ευλαβή τον κάνει πιο ευλαβή, για να τον ρίξει στην επιφάνεια, ή τον σπρώχνει να αγωνιστεί περισσότερο από τις δυνάμεις του, ώστε να αποκάμει και να αφήσει μετά όλα τα πνευματικά όπλα και να παραδοθεί ο πρώην πολυαγωνιστής. Τον σκληρόκαρδο τον κάνει πιο σκληρόκαρδο, τον ευαίσθητο υπερευαίσθητο. Και βλέπεις πόσοι άνθρωποι, άλλοι γιατί έχουν κάποια ευαισθησία και άλλοι γιατί έχουν κλονιστεί τα νεύρα τους, ταλαιπωρούνται με αϊπνίες και παίρνουν χάπια ή βασανίζονται και χαραμίζονται στα νοσοκομεία. Σπάνια να δει σήμερα άνθρωπο ισορροπημένο. Έγιναν μπαταρίες οι άνθρωποι. Οι περισσότεροι είναι σαν να έχουν ηλεκτρισμό. Όσοι μάλιστα δεν εξομολογούνται, δέχονται επιδράσεις δαιμονικές. Έχουν ένα δαιμονικό μαγνητισμό. Γιατί ο διάβολος έχει εξουσία επάνω τους. Λίγοι άνθρωποι, είτε αγόρια, είτε κοπέλες, είτε ηλικιωμένοι είναι, έχουν ένα βλέμμα γαλήνιο. Δαιμονισμός. Ξέρεις τι θα πει δαιμονισμός? Να μην μπορείς να συνεννοηθείς με τον κόσμο. Ο διάβολος μας βάζει ένεση αναισθησίας. Είπα σε κάποιους γιατρούς που συζητούσαν για την αναισθησία που κάνουν στις εγχειρήσεις. Του πειρασμού η αναισθησία έχει άσχημες επιπτώσεις στον άνθρωπο, ενώ αυτή που κάνετε εσείς βοηθάει. Η αναισθησία του διαβόλου είναι σαν το δηλητήριο που ρίχνει το φίδι στα πουλιά ή στα λαγουδάκια για να παραλύσουν και να τα καταπιεί χωρίς να αντιδράσουν. Ο διάβολος, όταν θέλει να πολεμήσει έναν άνθρωπο, στέλνει πρώτα ένα διαβολάκι, αναισθησιολόγο, για να κάνει τον άνθρωπο πρώτα αναίσθητο, και μετά πηγαίνει ο ίδιος και τον πελεκάει, τον κάνει ό,τι θέλει. Αλλά προηγείται ο αναισθησιολόγος. Μας βάζει έννοιση αναισθησίας και ξεχνούμε. Να, βλέπεις, οι μοναχοί υποσχόμαστε, οι βριστήνε, χλεβαστήνε κτλ. Και τελικά ο πειρασμός μερικές φορές μας μπερδεύει και κάνουμε τα αντίθετα από αυτά που υποσχεθήκαμε. Αλλιώς ξεκινάμε και αλλιώς καταλήγουμε.
Για αλλού ξεκινήσαμε να πάμε και αλλού πηγαίνουμε. Δεν προσέχουμε. Δεν σας έχω πει παραδείγματα? Παλιότερα στην Κόνιτσα δεν υπήρχε τράπεζα. Αναγκάζονταν οι άνθρωποι να πάνε στα Γιάννενα όταν ήθελαν να πάρουν κανένα δάνειο. Ξεκινούσαν λοιπόν μερικοί από τα γύρω χωριά και πήγαιναν 72 χιλιόμετρα με τα πόδια να πάρουν δάνειο. Για να αγοράσουν λόγου χάρη ένα άλογο. Τότε, αν κανείς είχε ένα άλογο, μπορούσε να συντηρήσει την οικογένειά του. Έκανε ζευγάρι με το άλογο κάποιου άλλου και έρωγωνε. Μία φορά ξεκίνησε ένας να πάει στα Γιάννενα, να πάρει δάνειο, για να αγοράσει ένα άλογο, να οργώνει τα χωράφια του και να μην παιδεύεται να σκάβει με την τσάπα. Πήγε λοιπόν στην τράπεζα, πήρε το δάνειο και μετά πέρασε και από τα εβραϊκά μαγαζιά και χάζευε. Τον έβλεπε ένας Εβραίος, τον τραβούσε μέσα. «Παίρνα μέσα, μπάρμπα, έχω καλό πράγμα». Έμπαινε εκείνος μέσα, άρχισε ο Εβραίος να κατεβάζει τα τόπια από τα ράφια. Τα έπαιρνε, τα τίναζε. «Πάρ' το», του έλεγε, «είναι καλό και για τα παιδιά σου θα σου το δώσω πιο φθηνό». Έφευγε από τον έναν, προχωρούσε παραπέρα, χάζευε σε άλλον. «Έλα, μπάρμπα, μέσα», του έλεγε ο Εβραίος, «θα σου το δώσω πιο φθηνό». Κατέβαζε τα τόπια, τα άνοιγε, τα άπλωνε. Ζαλίστηκε στο τέλος ο καημένος. Είχε και λίγο φιλότιμο. Σου λέει, τώρα τα κατέβασε τα τόπια, τα άπλωσε. Και δήθεν και τα παιδιά του πιο φθηνό. Έδωσε τα χρήματα που είχε πάρει από την τράπεζα και χρειαζόταν για να πάρει το άλογο. Τελικά γύρισε στο σπίτι με ένα τόπι σάπιο ύφασμα. «Πού είναι το άλογο?» τον ρωτάνε. «Έφερα ύφασμα για τα παιδιά», λέει. «Αλλά τι να το κάνουν το ύφασμα?» Χρεώθηκε εντωμεταξύ στην τράπεζα και άλογο δεν πήρε, παρά ένα τόπι πανίχωνεμένο. Άντε πάλι να πηγαίνει να σκάβει με την τσάπα στα χωράφια και να δυσκολεύεται για να ξεχρεώσει το δάνειο. Αν αγόραζε άλογο, θα επέστρεφε και καβάλα, θα ψώνιζε γελία πράγματα για το σπίτι του και δεν θα σκοτώνονταν να σκάβει με την τσάπα. Αλλά για να χαζεύει στα μαγαζιά τα εβραϊκά, είδατε τι έπαθε. Έτσι κάνει και ο διάβολος, σαν τον πονηρό έμπορο, σε τραβάει από εδώ, σε τραβάει από εκεί, σου βάζει τρικλοποδιές. Και τελικά σε καταφέρει να πας εκεί που θέλει εκείνος. Για αλλού ξεκινάς και αλλού καταλήγεις, αν δεν προσέξεις. Σε ξεγελάει και χάνεις τα καλύτερα χρόνια σου. Ο διάβολος κάνει το παν για να μην βοηθηθεί ο άνθρωπος. Ο διάβολος είναι τεχνίτης. Αν φέρει λόγου χάρη την ώρα της Θείας Λειτουργίας σε ένα πνευματικό άνθρωπο, έναν ελεεινό λογισμό, εκείνος θα τον καταλάβει, θα τιναχθεί και θα τον διώξει. Γι' αυτό του φέρνει ένα πνευματικό λογισμό. Το τάδε βιβλίο, του λέει, γράφει αυτό για τη Θεία Λειτουργία. Μετά θα του τραβήξει την προσοχή λόγου χάρη στον πολυέλαιο. Θα αναρωτηθεί ποιος άραγε να τον έφτιαξε, ή θα του θυμίσει ένα άρρωστο που πρέπει να πάει να τον δει. Α, έμπνευση, λέει, την ώρα της Θείας Λειτουργίας. Ενώ είναι ο διάβολος που μπαίνει ο ενδιάμεσος και πιάνει ο άνθρωπος στη συζήτηση με το λογισμό του. Οπότε ακούει τον ιερέα να λέει, μετά φόβου, και τότε καταλαβαίνει ότι τέλειωσε η Θεία Λειτουργία. Και εκείνος δεν συμμετείχε καθόλου. Να, και εδώ στο ναό πηγαίνει η εκκλησάρισα να ανάψει τα κεριά στο πολυέλαιο και έχω παρατηρήσει ότι και μεγάλους ακόμα τους αποσπά ο πειρασμός εκεί πέρα και χαζεύουν την αδελφή πώς ανάβει τα κεριά. Αυτό είναι τελείως παιδικό. Μόνο τα μικρούτσικα παιδιά χαίρονται με κάτι τέτοια και λένε «τα άναψε». Δηλαδή αυτό για τα μικρά παιδιά είναι δικαιολογημένο, αλλά για τους μεγάλους. Ή ενώ πρέπει να αποφεύγουμε τις κινήσεις την ώρα της Θείας Λειτουργίας, ο πειρασμός μπορεί να βάλει εκείνη την ιερή ώρα μία αδελφή να γυρίσει στον αλόγιο τα φύλλα του βιβλίου, να κάνει θόρυβο και να τους αποσπά όλους. Ακούνε κρίτς κρίτς, τι γίνεται, λένε, και φεύγει έτσι ο νους από τον Θεό και χαίρεται το ταγκαλάκι. Γι' αυτό να προσέχουμε να μην γινόμαστε εμείς αιτία να αποσπά την προσοχή των άλλων την ώρα της Θείας Λατρείας. Κάνουμε ζημιά στον κόσμο και δεν το καταλαβαίνουμε. Ή παρατηρήστε σε καμία ανάγνωση. Όταν φτάνει ο αναγνώστης στο πιο ιερό σημείο, από το οποίο θα βοηθηθούν πολλοί άνθρωποι, τότε ή θα χτυπήσει δυνατά από τον αέρα η πόρτα, ή θα βήξει κάποιος, ή θα αποσπαστεί η προσοχή τους και δεν θα ωφεληθούν από αυτό το ιερό σημείο. Έτσι κάνει τη δουλειά του το ταγκαλάκι. Αν βλέπατε το διάβολο πώς κινείται, δεν τον έχετε δει, γι' αυτό δεν καταλαβαίνετε μερικά πράγματα. Κάνει το παν για να μην βοηθηθεί ο άνθρωπος. Το έχω παρατηρήσει στο καλύβι όταν συζητώ. Μόλις φτάσω ακριβώς στο σημείο που θέλω, στο πιο ευαίσθητο, για να βοηθήσω αυτούς που με ακούν, τότε ή κάποιος θόρυβος γίνεται, ή έρχονται άλλοι και διακόπτω. Τους βάζει προηγουμένως ο διάβολος να χαζεύουν απέναντι τη σκήτη ή να βλέπουν κάτι. Και κανονίζει να έρθουν στο πιο λεπτό σημείο της συζητήσεως, για να αλλάξω θέμα και να μην ωφεληθούν. Γιατί όταν αρχίσει η συζήτηση, ξέρει ο διάβολος που θα καταλήξει. Και επειδή βλέπει ότι θα πάθει ζημιά, στέλνει κάποιον ακριβώς στο πιο ευαίσθητο σημείο για να με διακόψει. Πάτερ, από πού να μπούμε, φωνάζει. Πάρτε λουκούμια και νερό και ελάτε από εκεί, τους λέω. Άλλοι μπαίνουν εκείνη τη στιγμή μέσα, οπότε με διακόπτουν, γιατί πρέπει να σηκωθώ να χαιρετήσω. Άλλοι έρχονται μετά από λίγο και πρέπει πάλι να σηκωθώ. Αρχίζουν και την κουβέντα, από πού είσαι κτλ.
Οπότε είμαι αναγκασμένος να αρχίσω πάλι από την αρχή, να ξαναπώ φερρυπίν το παράδειγμα που έλεγα. Μόλις προχωρώ, φωνάζει από κάτω ο άλλος. Πάτερ Παΐσιε, πού μένεις? Από εδώ είναι η πόρτα. Άντε να ξανασηκωθείς. Βρε τον πειρασμό. 6-7 φορές μια μέρα μου έκανε το ίδιο. Μέχρι που αναγκάστηκα και έβαλα μερικούς φρουρούς. Εσύ κάθισε εκεί και κοίταζε να μην έρθει κανένας από εκεί. Εσύ κάθισε εδώ μέχρι να τελειώσω τη δουλειά μου. 6-7 φορές να αρχίσεις ολόκληρη την ιστορία, να τους φέρνεις στο σημείο που θα βοηθηθούν. Και τα ταγκαλάκια πάλι να δημιουργούν σκηνές. Βρε τον πειρασμό τι κάνει. Γυρίζει το κουμπί συνέχεια σε άλλη συχνότητα. Μόλις ο αγωνιζόμενος πάει να συγκινηθεί λίγο από κάτι, τάκ, του γυρίζει το κουμπί αλλού και ξεχνιέται με εκείνο. Θυμάται πάλι κάτι πνευματικό, τάκ, του θυμίζει κάτι άλλο. Τον κάνει όλο τούμπες. Ο άνθρωπος, αν μάθει πώς εργάζεται ο διάβολος, θα απαλλαγεί από πολλά πράγματα. Γέροντα, πώς θα μάθει? Να παρακολουθεί. Άμα παρακολουθεί κανείς, μαθαίνει. Βλέπεις, οι τζομπαναρέοι είναι οι καλύτεροι μετεωρολόγοι, γιατί παρακολουθούν τα σύννεφα, τον αέρα. Αγίου Παϊσίου Αγιορείτου, λόγοι Β, πνευματική αφύπνιση, σελίδα 62.